Πάμε. Να κάνουμε το κλαπ. 3, 2, 1. Hi! Hello! Είμαι η Ευελίνα Σκίτσκο. Είμαι η Χαρά Μαλιώτη του Project Health. Και είμαστε εδώ σήμερα για να κάνουμε 3 εύκολες και γιάμες συνταγές για και overnight. Ναι, και γρήγορες συνταγές για overnight oats και porridge. Η πρώτη συνταγή που θα κάνουμε θα είναι τα overnight oats. Με το peanut butter, να δούμε τελικά. Ναι. Λοιπόν, βρώμη, chia seeds, peanut butter, το μέλι, μπανάνα, κανέλα και γάλα σόγιας, αλλά το γάλα είναι χρηστό που τον καθένα τι να χρησιμοποιήσει. Ας πούμε να εγώ βάζω λιγάκι. Επειδή συμπληρώνεις μετά όμως βάζεις έξτρα πρωτεΐνη. Και θα χρειαστούμε και ένα jar, το οποίο ιδανικά θα θέλουμε να κλείνει για να μπορεί να γίνει σωστά το overnight. Ναι, κάνουμε μαζί. Αρχίσουμε με το πρώτο, βάζουμε τη βρώμη. Εσύ πόσο βάζεις συνήθως? Συνήθως βάζω 3 κουταλιές. Γεμάτας. Ναι. Εντάξει, η Ευελίνα επειδή κοπέλα, επειδή κάνει μια άσκηση, διαφορετικό για το καθένα πόσο θα βάλει. Αλλά πάντα αρχίζουμε με τη βάση των υδατάνθρακα, δηλαδή τη βρώμη. Πόσες να βάλω? Θες να βάλεις 4 για να σε δούμε στη μέση. Άρα, και είναι το πρώτο. Άρα, βάλαμε τον υδατάνθρακα. Τώρα να προχωρήσουμε να βάλουμε κάποια μορφής πρωτεΐνη και το γάλα σόγια σε μια καλή πηγή πρωτεΐνης. Χρησιμοποιούμε περίπου λίγο παραπάνω από το διπλάσιο, θα έλεγα, για να βγει σωστή μορφή και σύσταση της βρώμης. Βάλουμε περίπου λίγο περισσότερο από το διπλάσιο ή σε μια χαρά. Λοιπόν, θα βάλουμε περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού chia seeds. Βάλουμε ακόμα ένα για να γίνουν έτσι λίγο πιο πηχτά. Τα chia seeds έχουν καλά λιπαρά. Θα κάνουμε τα πολλά καλά. Αν θέλουμε προσθέτουμε τώρα την κανέλα ή για να απορροφήσει overnight. Βάζουμε κάτι άλλο πριν το βάλουμε το μέλι. Εγώ βάζω το πρωί συνήθως, εσύ. Που πάνω. Ναι, πάνω σε τρόφι. Μπορεί να βάλεις από τη νύχτα για να πιάσει πιο πολύ γεύση η βρώμη. Λοιπόν, θα το κλείσουμε, μετά να το κλείσουμε μέσα στο ψυγείο ξεπίδιδες αρρωστικές στο ψυγείο. Πρέπει να φαίνεται κάπως έτσι και απλά βάζουμε το ψυγείο. Ναι. Εμείς επειδή θέλαμε να το δείξουμε είναι τελειωμένο, οπότε έχουμε το ήδη έτοιμο το overnight μας. Πάμε να το στήσουμε. Ναι. Οπότε κανονικά πρέπει να φαίνεται έτσι την επόμενη μέρα. Θα προσθέσουμε την μπανάνα μας. Προσθέσουμε την μπανάνα για να προσθέσουμε πιο πολλές φυτικές ίνες στη βρώμη. Κάλιο μέσα η μπανάνα, έχει βιταμίνη C η μπανάνα, κρατά μας πιο πολύ ώρα χορτά τους. Είναι yummy η μπανάνα. Είναι. Στο μετέπειτα στάδιο, μετά από το να προσθέσουμε, θα βάλουμε τα καλά τα λιπαρά. Άρα το peanut butter, φυστικό βούτυρο. Το οποίο, τι peanut butter προτιμούμε? Προτιμούμε κάποιο που περιέχει μόνο 2 υλικά, δηλαδή περιέχει peanuts και αλάτι μόνο. Έχει αρκετά στην αγορά, εμείς προτιμούμε όσο πιο φυσικής πηγής γίνεται. Τώρα να προσθέσουμε το μέλι. Όπως καταλάβετε είμαστε φαν της κανέλας, γι' αυτό χρησιμοποιούμε τη συχνά. Να κάνεις ποσότητες. Μεγάλες. Ακόμα λίγο. Τέλεια. Τελειώσα. Άρα τα overnight oats μας είναι αυτά. Προχωρήσουμε τώρα στη δεύτερη συνταγή, το choco berry porridge. Θες να πούμε τελικά? Ναι. Άρα θα αρχίσουμε με τη βρώμη, γάλα, λίγο αλάτι, chia seeds, πρωτεΐνη, κανέλα, berries, λίγα dark chocolate chips. Ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Ναι, αρχίσουμε πρώτα με τη βρώμη. Θα μετρήσουμε πόσο να βάλουμε. Πόσες να βάλουμε? Εσύ πόσες βάλεις? Εγώ βάζω 3. Βάλε 4 να το κάνουμε πιο γενικό τη φορά.
λόγος που χρησιμοποιούμε rolled oats είναι επειδή αυτά είναι πιο αργή η απορρόφηση τους στο έντερα, όταν μας χρειάζονται και πιο πολύ ώρα χορτά τους. Βάλουμε γάλα. Το γάλα που χρησιμοποιήσεις τώρα είναι αμυγδάλου. Ο λόγος που χρησιμοποιούμε ένα αμυγδάλου και προσθέτουμε έξτρα πρωτεΐνη και το γάλα αμυγδάλου είναι ένα φυτικό γάλα που δεν περιέχει αρκετή πρωτεΐνη. Άρα συμπληρώνουμε με ένα σκουπ πρωτεΐνης. Εμείς τώρα να βάλουμε πρωτεΐνη σοκολάτας. Για να βγουν τσόκολατη. Ναι, αλλά ο καθένας μπορεί να βάλει όποια γεύση θέλει, νομίζω. Ναι, εννοείται. Ωραία. Μετά τα βράσουμε. Βάζουμε για λίγο αλάτι για να αυξηθεί λίγο πιο νάτι γεύση στη βρώμη. Άτομα που έχουν συλλημπίες είναι όμως καλύτερα να αποφεύγετε. Και τώρα απλά βράζουμε το. Και πρέπει σε μέτρια φωτιά και να ανατεύουμε συνεχόμενα. Τα blueberries είναι ψηλά σαν αντιοξυδοτικά, σε φυτικές ίνες και θα προσθέσουν μια γλυκάδα στη βρώμη. Πολύ σημαντικό να ανακατονούμε συνέχεια για να γίνει το creamy texture. Καταλαβαίνεις το συνήθως άμα είναι έτοιμο. Θέλει περίπου 5 με 10 λεπτά, max, σε μέτρια φωτιά. Το porridge πρέπει να φαίνεται περίπου έτσι. Έχουν λιώσει μέσα τα berries. Αφού το βάλετε μέσα σε ένα bowl, τώρα θα προσθέσουμε λίγα επιπλέον blueberries. Να προσθέσουμε λίγη μαύρη σοκολάτα. Που έχει μέσα αντιοξυδοτικά και έχει πιο χαμηλή ζάχαρη από τη σοκολάτα γάλακτος. Προσθέσουμε το chia seeds πάλι για καβάλη παρά. Και είμαστε έτοιμοι. Και λίγη κανέλα. Ναι. Και μετά είμαστε έτοιμοι. Και μετά είμαστε έτοιμοι. Και τώρα πάμε στην τελευταία συνταγή, που είναι το apple pie porridge. Yum! Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι βρώμη, μέλι, για το γάλα αμυγδάλου, αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι γάλα θέλετε, chia seeds, peanut butter να μπαίνει, cinnamon, λίγο αλάτι για το porridge, μισό μήλο, εμείς έκοψαμε το ήδη, protein powder, 1 scoop. Βανίλια σε γεύση για να ταιριάζει. Θέλουμε κάτι ναι, που να ταιριάζει, οπότε αν βάλεις σοκολάτα λίγο τώρα με το cinnamon και το μήλο. Πολλές γεύσεις μαζί. Και γιαούρτι βανίλιας. Ναι. Θα χρειαστούμε απλά το μήλο στο τηγάνι. Λίγο μέλι. Βάζουμε λίγο μέλι. Σε μετρημένη ποσότητα πάντα. Ναι, ένα κουταλάκι τσαγιού. Τσαγιού. Αλλά κανέλα. Αλλά κανέλα. Feel free. Yay. Αρκετή για σένα. Ναι. Και τώρα απλά βράζουμε το στο τηγάνι για λίγα λεπτά. Μόλις ψηθούν, βάζουμε τα σε ένα πιατάκι και είναι έτοιμα. Και τώρα συνεχίζουμε στο επόμενο βήμα που είναι η βρώμη μας. Συνεχίζουμε στη βρώμη μας. Κάνουμε το porridge. Βάζοντας τη βρώμη πρώτα, ναι, τα μυδατάστακα μας. Πάλι συμπληρώνουμε τα 4 στοιχεία που είδα. Θέλουμε κουτάλι. Η βρώμη κουτάλι. Βάλουμε τη βρώμη, τα μυδατάστακα μας. 4 κουταλιές. Ναι, πάλι εξαρτάται από τον καθένα τις διατροφικές του ανάγκες. Αλλά σίγουρα χρειαζόμαστε τη βάση που θα μας τροφοδοτήσει με ενέργεια. Μετά να βάλουμε chia seeds. Αν θέλουμε, ναι, ή από πάνω μετά.
Βάλω ένα κουτάλι. Βάλουμε τα καλά λιπαρά. Μετά το γάλα. Χρησιμοποιήσαμε γάλα να μην βάλουμε πάλι. Πρώτον, ταιριάζει πολύ στις γεύσεις, αλλά θα συμπληρώσουμε με την πρωτεΐνη. Και βάζουμε μετά και ένα σκουπ πρωτεΐνη. Δηλαδή, όπως είπαμε πριν, το γάλα να μην βάλουμε δεν έχει αρκετή πρωτεΐνη. Να κατώνουμε και να ψήσουμε. Ναι. Και μόλις ετοιμαστεί η βρώμη μας, πρέπει να φαίνεται περίπου έτσι. Creamy. Να προσθέσουμε το μήλο, προσθέσουμε τις φυτικές ίνες, αντιοξυδοτικά, το φρέσκο στοιχείο στο πιάτο. Καραμέλος είναι ωραία. Βάλουμε έξτρα πρωτεΐνη με το γιαούρτι. Ρασβέστιο. Βάλουμε τα καλά λιπαρά, το φυστικό βούτυρο. Ένα κουταλάκι νομίζω είναι αρκετό. Και προσθέσαμε ήδη και κάποια λιπαρά μέσα, τα chia seeds. Μην ξεχάσουμε την κανέλα. Ready! Λοιπόν, σήμερα έκαναμε 3 συνταγές. Η πρώτη είναι ίσως για άτομα που είναι super busy τις καθημερινές και θέλουν κάτι γρήγορο και εύκολο για να έχουν έτοιμο την επόμενη μέρα. Το banana peanut butter porridge. Και οι άλλες οι 2 συνταγές είναι για άτομα που έχουν λίγο περισσότερο χρόνο να κάνουν porridge το πρωί που ταιριάζει τώρα που είναι χειμώνας. Και το τελευταίο ίσως είναι αυτό το πιο χρονοβόρο, αλλά ίσως και το πιο ωραίο και yummy. Άρα έχουμε αυτές τις 3 συνταγές για ένα ωραίο πρωινό, να μας δώσει ενέργεια και να μας κρατήσει μπροστά σε αρκετή ώρα. Και παρόλο που κάνει για όλα τα άτομα που έχουν υψηλή χολυστερόλη, η βρώμη είναι ένα από τα δεδειγμένα πράγματα που βοηθούν να μειωθεί. Και είναι και yummy. Οπότε είναι, θεωρώ, συνταγές που μπορεί να κάνει ο καθένας. Εύκολες, γρήγορες, θρεπτικές. Τι άλλο θέλουμε.